Μπράβο. Και σε μένα, ό,τι δεις θα το βλέπεις τώρα. Νομίζω θα μας πάρουνε τα λεφτά. Νομίζουνε. Ό,τι πήραν οι άλλοι θα πάρουν και αυτοί. Τα διόδια θα το πληρώσουμε, λες ή όχι? Δεν έχω πληρώσει ούτε ένα μέχρι τώρα. Αλήθεια λες? Τι τους λες? Παρακολούθα, είναι πολύ εύκολο. Α, γι' αυτό με έβαλες να τραβάω. Αλήθεια λες? Είσαι τρελός. Ποιος είναι τρελός ρε, αυτή είναι η παράνομη ρε, ξυπνάτε ναι. Ανυπακοή ρε. Ρε μαλάκα να μην δώσουμε λεφτά, λες όχι? Τώρα πώς θα γίνει κυρία Δά? Α, μπράβο. Εμένα με θες για ντοκουμέντο γι' αυτό. Εσύ ναι, γιατί πριν το έκανα μόνος μου και δεν μπορούσα. Τώρα βλέπω εδώ πέρα, πηγαίνουμε από την άκρη. Ναι. Να μην ενοχλούμε και τον κόσμο. Φαίνεται τώρα με αυτό. Διόδια. Άλλο ένα διόδια. Πελαζίας που δεν υπάρχει. 2,40. Κάτσε. Χαίρετε. Δεν πληρώνω διόδια. Ναι. Απλά τα διόδια είναι αντισυνταγματικά και παράνομα. Το μόνο που μπορείτε να κάνετε είναι να με πάρετε τον αριθμό. Αλλιώς αναγκαστικά θα ανοίξω μόνος μου. Όπως βλέπετε δεν ήθελε να συνεργαστεί. Όλοι οι υπόλοιποι συνεργάστηκαν. Κοιτάξτε πως ανοίγει πάρα. Γεια σου. Και ελάτε να με βρείτε. Το παράδειγμα πρέπει να το Ελάτε να με βρείτε τώρα. Ελάτε, φοράμε και τη ζώνη τη μας. ζώνη, α, μπράβο, ναι. Και φεύγουμε κομπλέ. Κάτσε, περίμενε, όλα πιάστηκαν εντάξει. Ναι, Γιάννη αφιερωμένο, Γιάννη επανάστα. Επανάστα.